Ξέρω. Δεν γελάνε. Τηλέφωνο. Σήκωσέ το, Έλενα. Σκάφτηκα εδώ. Γελάμε. Κλείσεις ρε. Φαντάσου, έχετε 6 ευρώ. Μπουνιά μες στο μάτι. Οπότε, άμα είναι να παραγγείλουμε κάτι. Και έσκασε και πάνω στη βιβλιοθήκη. Θα βρούμε. Και ξέρεις και σε παιδιά. Κάτσε να κλείσω τηλέφωνο. Ναι, έλα. Μου την έχω στο μάτι. Άντε, ναι. Εντάξει. Γεια. Μου ήρθες μπουνιά μες στο μάτι και μετά με θυμάσαι. Πονάω! Πονάω! Και μετά... Θα σου καταβάσω το σουτιέν και θα σε δουλώνουμε στο βίντεο. Κατάλαβες! Εσύ είναι το Στο YouTube. Ένα από τον να ξέρετε. Το παιδί είναι τα ρουκιά, το λέω. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Ρε Ελένη, ξέρεις τι, ρε το βλέπεις τι κουτί. Μέσα και εκεί πάνω. Χαμένο. Δεν με πες. Σπάστο. Δεν ξέρεις τι κόβει. Ωραία νούμερο πάντα. Και γελάς.